Καλημέρα από Θείο. Για μια καλύτερη εμπέδωση όλων των δομών επανάληψης, σήμερα το βίντεο θα το γράψουμε με γλωσσομάθεια. Όπως είπα και στο μάθημα και θα πούμε εκτενώς από τον επόμενο μήνα, οι διαφορές ενός προγράμματος με έναν αλγόριθμο είναι μηδαμινές, δηλαδή αντί για αλγόριθμο γράφεις τη λέξη πρόγραμμα και το ονομάζεις, αντί για τέλος και το όνομα του αλγορίθμου γράφεις τη λέξη τέλος προγράμματος και απλά προσθέτεις την αρχή για να σηματοδοτήσεις από πού και κάτω αρχίζει το πραγματικό πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα μιλάμε για πανομοιότυπες καταστάσεις. Επίσης, οτιδήποτε γράφουμε αυθαίρετα, το Ι, το Α, το Β κτλ. Χωρίς να λέμε τι είναι εδώ, πρέπει να το δηλώνουμε. Δηλαδή, εγώ για να σας δείξω λιγάκι πώς δουλεύει, θα σας βάλω και link από το Facebook, από τη σελίδα πώς θα κατεβάσετε που θέλετε τη γλωσσομάθεια. Έγραψε ένα πολύ απλό προγραμματάκι, το οποίο απλά γράφει τη λέξη Δημήτρης. Και το βλέπω. Το εκτελώ. Εάν εδώ μέσα το γράψε, η εντολή εξόδου που προτιμάται στα προγράμματα, σαν πιο δομημένη, είναι η γράψε και όχι η εμφάνισε, γιατί είναι από το write της Pascal. Κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εσείς θέλω να δείτε λίγο τις τεχνικές, να μην μείνετε στο ότι εμείς το λέμε εμφάνισε, εδώ το γράφουμε γράψε κτλ. Γιατί ούτως ή άλλως από τον επόμενο μήνα που θα μπούμε στη γλώσσα και εμείς θα δουλεύουμε μόνο με αυτές τις εντολές. Δηλαδή ο αλγόριθμος είναι απλά ένας τρόπος να σας εισάγουμε μέσα στις τεχνικές αυτές. Αν εδώ αντί για Δημήτρης γράψω Μαρία και πατήσω εκτέλεση, βλέπετε εδώ κάτω ότι φυσικά μου γράφει Μαρία. Τώρα, εμείς θα παίξουμε λίγο με τις δομές επανάληψης, με αυτό το χαρακτηριστικό παραδειγματάκι, οπότε εγώ να βάλω μία ακέραια τιμή ακέραιες γιώτα. Θα χρειαστώ κάτι άλλο, θα δούμε. Γιώτα εκχώρησε 1. Όσο γιώτα μικρότερο ίσο του 10, επανάλαβε, γράψε αλμυρός και τέλος επανάληψης. Είναι σωστό? Για να δούμε. Πρώτον, πρέπει να βάλουμε τη λέξη μεταβλητές και μετά να δηλώσουμε αυτό για να σηματοδοτεί. Εδώ θα δηλώσουμε, είναι πιο τακτοποιημένα τα πράγματα. Αυτό δεν το είχα στο μυαλό μου. Εγώ για άλλο το έγραψα επίτηδες, γιατί δεν έχω βάλει το βήμα εδώ για να σας δείξω πώς θα το χτυπήσει. Για να δούμε. Τι γίνεται εδώ? Ατέρμον βρόχος, παιδιά. Πρόβλημα. Αρχίσαμε τα καλά. Τώρα έγινε κομπλέ. Τι συνέβαινε πριν? Δεν τελείωνε η γιώτα. Δεν μπορούσε να φτάσει στο 10. Άρα μιλάμε για άπειρες επαναλήψεις. Το έχουμε πει στο μάθημα αυτό. Ξαναλέω, αν το βγάλω και το τρέξω, χαμός. Τρέχει. Βλέπετε ότι δεν αλλάζει η τιμή του γιώτα. Το σταματάω. Και αν προσθέσω γιώτα εκχώρησε γιώτα συν 1, θέλω να δείτε λίγο τη τιμή του γιώτα, εδώ δεξιά. Έκανε τον κύκλο του και βγαίνει για 11. Αυτό θέλω λίγο προσοχή. Αυτό είναι μία όσο με γνωστό αριθμό επαναλήψεων, έτσι. Τώρα, για να πάμε λίγο στην όσο την κλασική με τον άγνωστο αριθμό επαναλήψεων. Διάβασε γιώτα και το κλασικό όσο γιώτα διάφορο του μηδενός επανάλαβε
Εδώ δεν θέλουμε βήμα. Διάβασε γιώτα. Είναι το κλασικό με τον άγνωστο αριθμό επαναλήψεων, έτσι. Για να δούμε τι γίνεται. Περιμένει. 2. 45. Μείον 23. 0. Τελειώνει. Πόσες φορές γίνεται αυτό? Δεν ξέρω. Γιατί? Γιατί είναι άγνωστος ο αριθμός των επαναλήψεων. Τι πρέπει να προσέχω εδώ? Πρέπει να προσέχω το διάβασε το εξωτερικό. Έχουμε πει ότι πάντα διαβάζω εξωτερικά. Γιατί εδώ είναι η συνθήκη. Αλλά πάντα διαβάζω και εσωτερικά. Γιατί πρέπει να συνεχίζεται. Άρα έχουμε δουλέψει και σε αυτήν την κατεύθυνση. Τώρα, να παίξουμε λίγο το πρώτο κομμάτι με μέχρι ότου. Έτσι. Σβήνω. Γιώτα χωρίς 1. Αρχή επανάληψης. Γράψε αλμυρός. Γιώτα εκχώρησε γιώτα συν 1. Μέχρι ότου τι? Γιώτα μεγαλύτερο του 10. Είμαστε σωστοί? Να δούμε. Οπ. Εύκολα πάλι. Τώρα να παίξουμε λίγο. Αυτά είναι πανομοιότυπα, απλά θυμίζω ότι αλλάζει η συνθήκη εδώ, έτσι. Να παίξουμε λίγο το άλλο, τον άγνωστο αριθμό επαναλήψεων, να το αλλάξουμε λίγο από γιώτα. Ας το πούμε αριθμό, μας αρέσει καλύτερα. Διάβασε αριθμός. Αρχή επανάληψης. Θέλουμε κάθε φορά, όπως πριν, που αυτό το έχουμε πει και στο μάθημα, που δίνουμε ένα αριθμό διάφορο του μηδενός, να εμφανίζεται η λέξη αλμυρός. Και να ξαναδιαβάζει τον επόμενο αριθμό. Και αυτό να είναι μέχρι ότου, όχι ούτου, αριθμός 6 με 0. Για να παίξω λίγο εδώ. Περιμένει. Διαβάζω το 4, αλμυρός. Διαβάζω το 5, λέει αλμυρός. Διαβάζω το 0. Ωραία. Καλά φαίνεται να πάει. Για να το ξανατρέξω. Διαβάζω το 0. Οπ, την πατήσαμε. Αυτό που έχω πει και στο μάθημα είναι ότι θα πρέπει να βάζετε έλεγχο μέσα. Γιατί? Διότι αν
να μην ξεχνάω να σας δείχνω κάθε φορά και το αντίστοιχο μαγιόρικο διάγραμμα ροής. Okay. Γιατί δεν έχει αν? Γιατί πρέπει να έχει αν? Το αν που στην ουσία έχει όσο, εδώ δεν το έχω. Θυμίζω ότι αν δεν βάλω, τώρα το διαχωρίζω και λίγο, η υποσυνθήκη εντολή είναι μόνο η γράψε. Το βάζουμε εγώ έτσι. Ναι, απλά εδώ αυτός για να σας βάλει στη λογική να μάθετε να κλείνετε όπως τα πλήρη προγράμματα θέλει και το τέλος αν. Στο σχολικό μας λέει ότι μπορούμε και να μην το βάλουμε. Εδώ η σήμανση του προγράμματος είναι τέτοια, οπότε ας το βάζουμε για να μην το ξεχνάμε κιόλας. Τι λέει? Πώς καλώνει τώρα? Συγκρίνω αυτά στο Real Programming και restart. Ok, ψάχνω να βρω γιατί χτυπάει τώρα. Δεν μπορώ να φανταστώ γιατί χτυπάει, παρά μόνο ένα πράγμα μπορώ να φανταστώ. Ελπίζω να μην ήταν αυτό. Ήταν αυτό. Είχα γράψει κατά λάθος εδώ όμικρον αντί για 0. Για να δω αν θα παίξει και χωρίς τέλος αν, γιατί είναι η τελευταία έκδοση της γλωσσομάθειας. Μπορεί για να χτυπήσει λάθος. Όχι. Θέλει υποχρεωτικά. Αυτό, η αλήθεια είναι ότι αυτό που έλεγε το σχολικό είναι μια μικρή πατέντα για να μην το βάζεις, αλλά γενικά οι αγγείλες ανοίγματος και κλεισίματος για να μπαίνει ένα μπλοκ εντολών είναι προαπαιτούμενο στον προγραμματισμό και για τη διόρθωση. Τέλος πάντων, αυτό είναι μεγάλη κουβέντα, τώρα θα τελειώσουμε εδώ. Τώρα, αν δώσεις κατευθείαν 0, δεν θα βάλει τίποτα. Επίσης, τελείωσε. Να πω κάτι. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, θέλουμε όταν διαβάσεις το... Επειδή έχουμε ξανά το βήμα για να προχωράει, όταν διαβάσει 0, και το διάβασε άρα να είναι εδώ μέσα, να μην είναι ξέμπαρκο. Να σου πω γιατί. Το παρατήρησα τρέχοντας το πρόγραμμα. Γιατί αλλιώς, ενώ διάβαζες 0, προλάβαινε και ξαναδιάβαζε. Ενώ δείτε τώρα, αν διαβάσεις 0, απλά τερματίζει. Γιατί δεν πηγαίνει στο τέλος προγράμματος. Μάλιστα εδώ μπορούμε να βάλουμε και ένα μήνυμα το οποίο να λέει οπότε να ξέρεις καλύτερα ότι τερμάτισε ή δεν τερμάτισε. Και αν δώσεις 0 να γράψεις τερματισμός, ενώ αν δώσεις 2 θα θέλει αλμυρός, και αν δώσεις 0 μετά να γράψεις τερματισμός. Anyway, και να συνεχίσουμε τώρα λίγο με την εγκυρότητα την περιβόητη. Σας έχω πρίξει λίγο με την εγκυρότητα, ξέρω. Για να δούμε... Τι είναι η εγκυρότητα? Είναι ο τρόπος να αναγκάζω μια συγκεκριμένη τιμή να έρθει. Δηλαδή, μου λέει,
θέλω να διαβάζω τώρα που είδα το διάβασε, θυμάμαι ότι πριν είχαμε διάβασε απ' έξω με αν, αλλά θα μπορούσα να έχω γράψει κατευθείαν διάβασε αριθμός, αν είναι εξίσου σωστό και πιο σωστό μάλιστα, αν αριθμός διάφορος του μηδενός, τότε γράψε αλμυρός, τέλος αν, οπότε να μην χρειαστεί καν να έχω δεύτερο διάβασε και να είμαι καλυμμένος υπό αυτή την έννοια. Οπότε εδώ αν δώσεις 0 απευθείας βγάζει τερματισμό. Υιοθετήστε αυτό και όχι το προηγούμενο περισσότερο, γιατί το προηγούμενο ήταν ένα τύπου όσο, το οποίο έκανα αρχή επανάληψη, γιατί κράτησα και το μπορώ, δεν το έχουμε δείξει αυτό, να κρατήσεις το διάβασα απ' έξω και να βάλεις δεύτερο μέσα με πατέντα όπως το έκανα, αλλά το πιο ασφαλές είναι να το βάλεις κατευθείαν μέσα και να βάλεις το αν φυσικά, το οποίο είναι τελείως απαραίτητο. Λοιπόν, πάμε στο άλλο. Η εγκυρότητα είναι ο τρόπος να εξαναγκάζω τιμές. Λοιπόν, γράψε, δώστε μια τιμή θετική. Διάβασε R. Περισσό του R μεγαλύτερο του μηδενός. Τι παίζεται τώρα εδώ? Να το τακτοποιήσουμε έτσι. Λοιπόν, δώστε μια τιμή θετική. Μείον 5. Δώστε μια τιμή θετική. Μείον 8. 12. Τερματισμός. Επειδή η μέχρι ότου γυρίζει στο ψευδές, όσο δεν καλύπτεται αυτή εδώ η συνθήκη, γυρίζω πάνω. Έτσι. Άλλο πράγμα που συναντούμε, κλασικό είναι αυτό, ότι θέλω να διαβάζω ένα βαθμό ο οποίος να είναι στο 0,20. Εδώ χρησιμοποιούμε το και. Για να δούμε, παίζει. Ξεχάσαμε και διαβάζουμε R, ενώ αλλάξουμε. Αυτά στα προγράμματα θέλουν λίγο προσοχή. Λοιπόν, λες εδώ, μείον 12 βαθμολογία. Λες 100 βαθμολογία, όχι. Λες 15 τερματισμός, μια χαρά. Τι άλλο να δούμε. Τώρα, ένα άλλο πραγματάκι. Αν για παράδειγμα, αυτό το κάναμε και στο φροντιστήριο, αν για παράδειγμα ήθελα να διαβάσω τους βαθμούς 10 μαθητών, που οι βαθμοί πάλι πρέπει να είναι έγκυροι, έτσι, τι θα έκανα? Κόμμα γιώτα. Γιώτα εκχώρησε 1. Όσο γιώτα μικρότερο ίσο του 10, επανάλαβε. Δώσε βαθμολογία. Θα μπορούσαμε να λέμε μάλιστα για τον κόμμα γιώτ κόμμα
Ι εκχώρησε Ι συν 1. Τέλος επανάληψης. Παίζει αυτό. Δώδεκα. Βλέπετε εδώ που αλλάζει για τον πρώτο μαθητή. Αυτό θα είναι πιο ωραίο. Να το κάνω έτσι. Και να είναι μικρό το... Για να δούμε τώρα. 12, 17, 14, 78. Βλέπετε ότι κολλάει ξανά στο τεσάρι. Δεν μου κάνει αυτή η βαθμολογία. Δούλεψε η εγκυρότητα. Δηλαδή, παίζω εδώ με την αύξηση, αλλά έχω και τις έγκυρες τιμές μου εδώ πέρα. Έξω η όσο, με συνθήκη, στην αλήθεια μπαίνει η εγκυρότητα, γυρίζει και ξαναγυρίζει και στο ψέμα τελειώνει η όσο. Αυτό. Θα το κλείσουμε εδώ το πακέτο και θα κάνουμε ένα δεύτερο βίντεο για τη για μετά. Ευχαριστώ πολύ.